Σπα Πριβέ. Τώρα και στο 18ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Περέας. Ηρεμία, γαλήνη, χαλάρωση, αρμονία. Μακριά από την καθημερινότητα και το άγχος της πόλης. Όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε σε έναν μοναδικό, πολυτελέστατο χώρο που δημιουργήθηκε αποκλειστικά και μόνο για σας. Σπα Πριβέ, τώρα και στο 18ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Περέας. Μόνοι ή με την παρέα σας απολαύστε τις μοναδικές υπηρεσίες χαλάρωσης και σωματικής ευεξίας που σας προσφέρει ο νέος πολυτελέστατα διακοσμημένος και εξοπλισμένος χώρος μας στις πιο προσιτές τιμές. Σας παρέχουμε υψηλής ποιότητας υπηρεσίες μασάζ από άρτια καταρτισμένο προσωπικό και είμαστε καινοτόμοι στην Πριβέ χαλάρωση που προσφέρουν οι 4 άψογα διακοσμημένες σουίτες μας. Όλες διαθέτουν υδρομασάζ, σάουνα, χαμάμ και χώρο ανάπαυσης. Οι σουίτες σπα λειτουργούν όλο το 24ωρο κατόπιν ραντεβού. Διατίθενται επίσης για πάρτι, επετείους και άλλες εκδηλώσεις. Στον δεύτερο όροφο λειτουργεί ειδικός χώρος για να απολαύσετε το μασάζ που επιθυμείτε στις μονές, διπλές ή τετραπλές καμπίνες που έχουν φτιαχτεί μόνο για σας. Επιλέξτε όποιο είδος μασάζ σας ταιριάζει και αφαιθείτε στα χέρια των ειδικών. Σπα Πριβέ. Σας περιμένουμε τώρα και στο 18ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Περέας για να περάσετε αξέχαστα και μοναδικά μόνοι ή με την παρέα σας. Σπα Πριβέ. Τηλέφωνο 2392 0 24 414.